Γεια σας φίλοι μου, είμαι η Νάγια και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πολλές φορές η κακή στάση σώματος οδηγεί σε πόνους στον αυχένα και στην πλάτη. Το σημερινό μας λοιπόν ασφυσιολόγιο στοχεύει στην αντιμετώπιση των δυσκολιών αυτών πρακτικά και μας βοηθά να έχουμε μια πιο ποιοτική καθημερινότητα σωματικά χωρίς πόνο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεό μου και εγγραφή στο κανάλι μου, καθώς και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο και το κανάλι με όποιον πιστεύετε ότι το χρειάζεται. Μπείτε στα στρωματάκια σας και ξεκινάμε. Η σημερινή μας πρακτική θα ξεκινήσει από τη θέση του παιδιού, οπότε κατεβείτε στα στρωματάκια σας. Φέρτε τα γόνατά σας στο άνοιγμα του στρώματος, μεγάλα δάχτυλα ποδιών ενώνουν μεταξύ τους, ακουμπούν. Φέρτε τον κορμό σας ανάμεσα στα πόδια σας. Τα χέρια μου μακραίνουν προς τα μπροστά στο άνοιγμα των ώμων και ακουμπώ το μέτωπό μου στη γη. Φέρτε εδώ όπως είστε δεξιά και αριστερά το κεφάλι, να ξεμουδιάσουμε λίγο τον αυχένα, να κάνουμε και ένα ωραίο μασαζάκι στο μέτωπο, να ξεκινήσει η πρακτική μας μαλακά, ομαλά. Να συνδεθούμε με αυτή και το σώμα μας. Εισπνοή από τη μύτη, έκπνοη από το στόμα καθ' όλη τη διάρκεια της πρακτικής μου, ώστε να απελευθερώνω και ένταση, να συνδέομαι καλύτερα με το σώμα μου και να απορροφώ όσο γίνεται περισσότερο τα ωφέλη των ασκήσεων που θα περάσουμε. Τέλεια. Όπως είστε εδώ, θα ανασηκώσετε λίγο το κεφάλι σας, θα περάσετε το δεξί σας χέρι από την αντίθετη πλευρά μέχρι να ακουμπήσει κάτω τελείως όμως. Θα γυρίσετε το πρόσωπό σας προς τα αριστερά, να ακουμπήσει ο δεξής κρόταφος. Θα μείνετε για λίγο εδώ πιέζοντας το στήθος σας προς το έδαφος. Θα νιώσετε μια ωραία διάταση στον ώμο. Στην επόμενη τώρα εισπνοή, πολύ μαλακά, θα ανεβάσετε το αριστερό σας χέρι ψηλά, θα το φέρετε πίσω από τη μέση, ωραία, και θα τραβήξετε τον αριστερό σας ώμο ελαφρώς προς τα πίσω. Σιγά σιγά θα ελευθερώσετε το χέρι σας και θα το επιστρέψετε στην αρχική του θέση. Άλλες 2 φορές αυτό, εισπνοή, ανεβάζω χέρι, πολύ προσεκτικά, μακρύνετε από τα δάχτυλα του χεριού, φέρτε το πίσω από τη μέση, τραβήξτε τον αριστερό σας ώμο, τον πάνω σας ώμο δηλαδή προς τα πίσω και επιστρέψτε στην αρχική σας θέση. Τέλεια. Άλλη μια τελευταία εισπνοή, έκπνοη εδώ, εισπνέω, ανοίγω προς τα πίσω, έκπνεω, επιστρέφω μπροστά. Τέλεια. Σιγά σιγά επιστρέφω στην θέση του παιδιού και με τα 2 χέρια μπροστά και θα αλλάξω πλευρά. Αριστερό μου χέρι περνάει από την αριστερή μου πλευρά και πιέζω μαλακά το στήθος προς τα κάτω. Γυρίζω να κοιτάξω προς τα δεξιά αυτή τη φορά. Μένω για λίγο εδώ. Εισπνοή, ανεβάστε το δεξί σας χέρι κυκλικά, φέρτε το πίσω από τη μέση. Τέλεια, τραβήξτε τον δεξί σας ώμο προς τα πίσω. Μαλακά, μαλακές κινήσεις, ναι, δεν κινούμε απότομα. Τέλεια, ανεβάζω και επιστρέφω στην αρχική μου θέση. Πιέζω το στήθος προς τα κάτω ξανά, ναι. Εισπνοή, μακραίνω προς τα πάνω το χέρι μου, φέρνω πίσω από τη μέση, τραβάω ελαφρώς προς τα πίσω τον πάνω μου ώμο και επιστρέφω. Άλλη μια τελευταία. Επιστρέφω εδώ. Πιέζουμε αλλά κάτω στήθος προς τα κάτω. Και σιγά σιγά έρχομαι στη θέση τραπεζάκι. Ναι. Τα πόδια μου δεν είναι ενωμένα στη θέση τραπεζάκι, στην τετραποδική. Ώμοι, αγκώνες και καρποί βρίσκονται στην ίδια ευθεία. Τα γόνατά μου πέφτουν ακριβώς κάτω από τα ισχύα μου, από τη λεκάνη μου. Ναι, η μυρή μου είναι κάθετη στο έδαφος. Τέλεια. Αναπνέω φυσικά και φέρνω λίγο δεξιά και αριστερά τη λεκάνη. Μακρύνετε τον αυχένα με την υπόλοιπη σπονδυλική στήλη. Μην κοιτάτε μπροστά
μην κοιτάτε μέσα προς τον αφαλό. Κοιτάζω ανάμεσα από τα χέρια, στο ύψος των δακτύλων μου, ναι. Τέλεια, δεξιά και αριστερά, να ξεμουδιάσουμε τη μέση. Απλά πράγματα. Αναπνέετε. Τέλεια. Όπως είστε εδώ, περπατήστε μόνο τα χέρια σας προς τα μπροστά, δύναμη από το μπροστινό μέρος του κορμού, κυλίτσα προς τα μέσα, πιέστε μαλακά το στήθος σας προς τα κάτω, λεκάνη και ουρίτσα κοιτάνε ψηλά. Πολύ μαλακά ανεβαίνω και περπατάω ξανά τα χέρια μου πίσω, στην αρχική μου θέση. Περπατάω ξανά χέρια προς τα μπροστά, έχονται τα χέρια διαγώνια στο έδαφος και πιέζω στήθος προς τα κάτω. Ανεβαίνω, αναπνέετε και πάμε ξανά μπροστά. Μην γατζώνετε τα δάχτυλα των ποδιών σας, πιέστε μαλακά στήθος και θα μείνουμε για 5 αναπνοές εδώ. Ακουμπήστε αν θέλετε μέτωπο στη γη, ώστε να μην μεταφέρετε ένταση στον αυχένα. Ή, εάν θέλετε, εάν είστε ok με τον αυχένα σας, φέρτε το πηγούνι σας κάτω. Πιέστε στήθος. Πολύ, πολύ μαλακά. Πολύ ωραία. Όπως είστε εδώ, τραβήξτε λίγο γόνατα πίσω και σιγά σιγά λυγίζοντας τους αγκώνες, ελάτε σε θέση πρινή. Τα πόδια μου στο άνοιγμα της λεκάνης ή και του στρώματος, θα το βρω εγώ με το δικό μου σώμα. Θα φέρω το μέτωπο προς το έδαφος και θα πλέξω τα δάχτυλά μου πίσω από το κεφάλι, τα χέρια μου πίσω από το κεφάλι. Ωραία. Οι αντίχειρες τεντωμένοι στηρίζουν δεξιά και αριστερά τον αυχένα. Όπως είμαι εδώ, ακουμπώντας τους αγκώνες κάτω, θα τραβήξω μέσα κυλίτσα και θα σφίξω τον τοπό μου, έτσι ώστε να ασφαλίσω τη μέση. Στην επόμενη εισπνοή θα ανοίξω τον έναν μου αγκώνα στο πλάι και θα κατεβάσω. Εισπνοή, ανοίγω, δεν σπρώχνω το κεφάλι με τα χέρια και κάτω μέχρι εκεί που πάω, ναι. Μπορεί να είναι μια πολύ μικρή κίνηση. Ευθυγραμμίστε τον αυχένα με την υπόλοιπη σπονδυλική στήλη και κάτω. Ο ένας μου αγκώνας παραμένει κάτω. Πάμε να αλλάξει. Εισπνοή, ανοίγω. Στροφή, ανοίγει το στήθος στο πλάι και επιστρέφω. Σφίξτε ελαφρώς ποπό, να ασφαλίσετε τη μέση. Πάμε άλλη μία και από τις δύο πλευρές. Τέλεια. Κατεβάστε χέρια δεξιά και αριστερά από το κεφάλι σας με τις παλάμες να κοιτάνε πάνω. Και το μέτωπο μου προς το έδαφος χωρίς να το ακουμπάω όμως κάπου στη γη. Ευθυγραμμίζω τον αυχένα με την υπόλοιπη σπονδυλική στήλη. Στην εισπνοή τώρα, χωρίς να σηκώσω καθόλου περισσότερο το κεφάλι, εισπνοή θα ανεβάσω μόνο τα χέρια, θα λυγίσουν οι αγκώνες στα πλευρά, να ενώσουν οι ομοπλάτες, τραβάω μέσα κυλίτσα να ασφαλίσω τη μέση και θα κατεβάσω. Εισπνέω, ανεβάζω, λυγίζω, εισπνέω, μακραίνω και κατεβάζω. Εισπνοή, άλλη μία, εισπνέω, πάρα πολύ ωραία. Φέρτε τώρα τα χέρια σας πίσω από τη λεκάνη, πλέξτε τα δάχτυλα, με τις παλάμες όμως να είναι ενωμένες. Ωραία, δεν τις ανοίγω δεξιά και αριστερά. Τέλεια. Όπως είναι εδώ, εισπνέω τώρα, σαν να με τραβάνε από τα χέρια, θα μακρύνω τα πόδια, θα ανεβάσω χέρια και θα ανεβάσω και το πάνω μέρος του κορμού, χωρίς να κοιτάω μπροστά και θα κατέβω. Εισπνέω, ανεβάζω τα πάντα, σφίξτε γλουτούς, ξεκολλήστε τα χέρια από τη λεκάνη και κάτω. Εισπνέω, ωραία, θα μείνω εδώ, μακραίνω από την κορυφή του κεφαλιού τα χέρια και τα δάχτυλα των ποδιών. Σφίξτε από πού μείνετε, για 3, αναπνέετε, 2, 1, κατεβείτε και σιγά σιγά πιέστε μαλακά μέσα από τις παλάμες σας και ελάτε στις φτέρνες σας. Όχι στη θέση του παιδιού,
γιατί είναι μια πρόσθετη κάμψη και λόγω του ότι κάναμε τις πίσω κάμψεις τώρα μπορεί να σοκαριστεί η μέση. Και πάμε για να αντιμετωπίσουμε τον πόνο, όχι να τον δημιουργήσουμε. Σιγά σιγά ελάτε να κάνουμε ένα roll-up, ωραία, αργά και ελεγχόμενα, για να βρεθούμε σε όρθια θέση. Τελευταίο το κεφάλι, ναι. Πίσω και κάτω δύο. Και θα περπατήσουμε στην μπροστινή άκρη του στρώματος. Τα πόδια μου στο άνοιγμα των ισχύων ίσα να χωράει άλλο ένα δικό μου πέλμα ανάμεσα στα πέλματά μου. Τα δάχτυλα θα κοιτάνε προς τα μπροστά. Θα λυγίσω τα γόνατά μου και θα φέρω τη λεκάνη μου ελαφρώς προς τα πίσω και κάτω. Προσοχή, τα γόνατα δεν εξέχουν από τα δάχτυλα των ποδιών. Θα φέρω τα χέρια μου με τις παλάμες να κοιτάνε προς τα μέσα, διαγώνια στο έδαφος, ακριβώς στην ίδια ευθεία με το σώμα μου. Ευθυγραμμίζω τον αυχένα, βρίσκω μια ωραία ενεργοποιημένη θέση εδώ. Στην εισπνοή θα μακρύνω το ένα μου χέρι και στην εκπνοή θα μακρύνω το άλλο. Και πάμε για 10. 9, 8, 7, 6, μέσα η κυλίτσα 5, 4, βάρος προς τις φτέρνες, ανεβάστε και τα δάχτυλα των ποδιών σας για να βεβαιωθείτε ότι είστε ελαφρώς προς τα πίσω. Πάμε για άλλα 3, 2, 1, κατεβάστε και μακρύνετε τώρα το δεξί σας πόδι πίσω. Θα λυγίσω το αριστερό μου γόνατο, το μπροστινό δηλαδή, σαν να ήθελα να φέρω τον μυρό μου παράλληλο στο έδαφος, ακόμα και αν δεν είναι. Όπως και να έχει, η κρίνη μου είναι κάθετη στο έδαφος, καρφωμένη, τα δάχτυλα κοιτάνε προς τα μπροστά και δεν κατεβάζω την πίσω μου φτέρνα. Είμαι στα δάχτυλα του ποδιού του πίσω, ναι, η φτέρνα μου κοιτάει ψηλά. Θα μακρύνω τα χέρια μου μπροστά, πίσω και κάτω αιώνη μια φορά, μακρύς αυχένας, μακριά σπονδυλική στήλη και σκέφτομαι το μάκρος από την κορυφή του κεφαλιού, σαν να με τραβάει ένα όλο το χέρι από εκεί. Εισπνέω, θα λυγίσω τον αριστερό μου αγκώνα, σαν να γλιστράω σε μια γυάλινη επιφάνεια, στροφή κορμού, θα γυρίσω να κοιτάξω πίσω, τεντώνοντας το χέρι μου πίσω, θα λυγίσω ξανά και θα επιστρέψω στην αρχική μου θέση. Ίδια πλευρά, εισπνοή, εκπνέω, εισπνέω και εκπνέω μπροστά. 4 χρόνια αναπνοής δηλαδή, εισπνοή. Γυρίστε να κοιτάξετε πίσω το χέρι σας, να δουλέψει ωραία και ο αυχένας μέσα η κυλίτσα. Και αν έχω θέμα με την αναπνοή μου, ανοίξτε στήθος, το δεξί μου πόδι που είναι πίσω μπορώ να το φέρω λίγο πιο έξω στο στρώμα, ναι, για να έχω μεγαλύτερη βάση. Πάμε άλλη μια, εισπνοή. Τέλεια. Φέρτε χέρια στη μέση και επιστρέψτε μπροστά με τα πόδια ξανά στο άνοιγμα των ισχύων. Θα λυγίσω ξανά τα γόνατά μου, θα μακρύνω ξανά τα χέρια, προσοχή τα γόνατά σας, ωραία, και θα ξεκινήσω αυτή τη φορά με το αριστερό χέρι. Εισπνέω και εκπνέω το άλλο. Πάμε για 10, 9, 8, 7, βάρος προς τις στέλνες, ναι, τέλεια, αναπνέετε, άλλα 6, 5, μέσα η κυλίτσα, 4, 3, 2, 1, μείνετε εδώ και τραβήξτε το αριστερό σας τώρα πόδι πίσω, ναι. Θα πάμε το ίδιο, αυτή τη φορά θα φέρω στροφή το θώρακά μου, το στήθος μου προς τα δεξιά. Χέρια παλάμες κοιτάνε προς τα κάτω. Μία φορά πίσω και κάτω οι ώμοι, κάτω οι ομοπλάτες, ναι. Γλιστράω στη γυάλινη επιφάνεια, λυγίζω αγκώνα, τεντώνω χέρι, γυρίζω να κοιτάξω προς τα πίσω. Λυγίζω και εκπνέοντας γλιστράω μπροστά ξανά στην αρχική μου θέση, μέσα η κυλίτσα, εισπνοή. Γυρίστε να κοιτάξετε πίσω, να δουλέψουν ωραία οι αρθρώσεις του αυχένα. Τέλεια. Άλλες 2 εδώ. Μέσα η κοιλιά. Κάτω οι ομοπλάτες γλιστράνε συνεχώς προς τη λεκάνη. Όπα! Και εννοείται ότι δουλεύει η ισορροπία. Χέρια στη μέση, έρχομαι μπροστά και θα ρολάρω προς τα κάτω. Τέλεια. Εισπνέω, δύναμη από την κοιλιά, ρολάρω προς τα πάνω, σφίξτε ελαφρώς ποπό, πίσω και κάτω οι ώμοι, τελευταίο το κεφάλι, κοιτάω μπροστά. Τέλεια. Θα έρθω τώρα σε μια ωραία ενεργοποιημένη θέση ή καλύτερα μένω εκεί που είμαι
Και τι θα κάνω τώρα? Θέλω να φέρω τα χέρια μου δίπλα από το σώμα, παλάμες προς τα μέσα, ενεργοποιημένα τα δάχτυλα των χεριών προς τα κάτω, ενεργοποιημένος ο αυχένας με την κορυφή του κεφαλιού προς τα πάνω να τραβάει, ναι, αντίθετες κατευθύνσεις. Εισπνοή τώρα θα ανεβάσω τους ώμους προς τα αυτιά, έκπνοη πίσω και κάτω η ώμη, μέσα η κυλίτσα, ενεργοποιημένο το μπροστινό μέρος του κορμού. Εισπνέω πάνω, έκπνεω τραβάω ομοπλάτες προς τη λεκάνη. Άλλη μία. Θα το κάνω αυτό και θα εμπλουτίσουμε μία κίνηση μέσα από τον αυχένα. Εισπνέω, ανεβάζω, έκπνεω πίσω και κάτω, ωραία, πλάγια, κάμψη αυχένα, νιώθω το τράβηγμα από τη μία πλευρά, επιστρέφω στην αρχική μου θέση, πλάγια, κάμψη αυχένα από την άλλη. Επιστρέφω στην αρχική μου θέση. Πάμε το ίδιο. Ξεκινάω από τους ώμους, εισπνέω πάνω, έκπνεω πίσω και κάτω, τραβάω μαλακά, πλάγια, κάμψη αυχένα, επιστρέφω, πλάγια, κάμψη αυχένα. Τέλεια. Πάμε άλλη μία. Εισπνοή. Έκπνοη. Πλάγια κάμψη. Αναπνέεται φυσικά εδώ. Και επιστρέφω. Θα αλλάξουμε λίγο τώρα την άσκηση. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με ώμους και ύστερα θα βάλουμε κίνηση μέσα από τον αυχένα. Ναι. Πάμε τώρα να κάνουμε την εξής κίνηση. Χέρια δίπλα από το σώμα όπως πριν. Συσπάστε ελαφρώς τους γλουτούς, μέσα η κυλίτσα, μέσα τα πλευρά, ωραίο ενεργοποιημένο κοιλιακό τείχομα περιμετρικά. Στην εισπνοή θα τραβήξω τους ώμους μου προς τα πίσω να ενώσουν οι ομοπλάτες μου, ωραία, και στην εκπνοή θα επιστρέψω στην αρχική μου θέση. Ναι, εισπνέω, ανοίγω στήθος, ενώνω οι ομοπλάτες, σαν να θέλω να κλείσω ένα στυλό ανάμεσά τους και επιστρέφω στην αρχική μου θέση χωρίς να έρχονται οι ώμοι μπροστά. Ναι. Εισπνοή, έκπνοη, πίσω και κάτω η ώμη, τραβήξτε προς τα κάτω. Θέλω να νιώθετε μια ωραία διάθεση συνεχώς στον ώμο. Ναι, παρόλο που δεν κάνουμε κάτι στον ώμο σε αυτή τη φάση. Ωραία, πάμε άλλη μία. Εισπνοή, έκπνοη και πάμε να εμπλουτίσουμε τώρα. Θα κατεβάσω το πηγούνι προς τα κάτω, θα νιώσω τη διάθεση στον αυχένα μέχρι ανάμεσα στις ομοπλάτες και σιγά σιγά θα ξεκινήσω κύκλους μέσα από τον αυχένα μου, σαν να έχω ένα μαγικό μολυβάκι στην άκρη της μύτης και θέλω να διαγράψω έναν φωτεινό κύκλο γύρω από το πρόσωπό μου. Με το που φτάσω το πηγούνι μου ξανά στο στέρνο, θα αλλάξω φορά κύκλο και θα επιστρέψω στην αρχική μου θέση όταν ολοκληρώσω και το δεύτερο κύκλο από την άλλη. Και πάμε τώρα μαζί. Εισπνοή, ανοίγω στήθος, ενώνυμο πλάτες, έκπνοη, επιστρέφω, τραβάω όμως κάτω, ωραία, και πάμε για τον κύκλο μας. Κάτω, από τη μία πλευρά, κάνω μεγάλη κίνηση, ανεβάζω το πηγούνι προς τα πάνω, να νιώσω και τη διάταση στο λαιμό, κλείνω τον κύκλο και πάμε από την άλλη. Μισό κύκλο εισπνέω, μισό κύκλο εκπνέω. Τέλεια. Μακραίνω και πάμε άλλη μια φορά τελευταία. Εισπνοή, έκπνοη κάτω, πηγούνι προς το στέρνο. Και χαλάρω. Πάμε να ρολάρουμε μία-δύο φορές προς τα κάτω. Πηγούνι προς το στέρνο, χωρίς να το κλειδώνω πάνω σε αυτό. Λυγίστε αμέσως τα γόνατά σας και ρολάρετε προς τα κάτω. Κοιτάξτε προς τα πίσω, ναι, ελεύθερο κεφάλι. Τέλεια. Φέρετε λίγο δεξιά και αριστερά τη λεκάνη σας και ρολάρετε με δύναμη από την κυλίτσα προς τα πάνω. Πίσω και κάτω η ώμη, τελευταίο μακραίνει ο αυχένας και το κεφάλι. Πηγούνι προς το στέρνο, ρολάρετε. Αναπνέετε. Τελευταία δευτερόλεπτα της πρακτικής μας. Απολαύστε αυτό που κάνετε αυτή τη στιγμή. Ανεβείτε πάνω. Πίσω και κάτω η ώμη. Τέλεια. Φέρτε μαλακά ένα χέρι πάνω στην κοιλιά, κατά προτίμηση το δεξί. Αριστερό χέρι πάνω στο στήθος. Μία φορά πίσω και κάτω η ώμη. Κλείστε εδώ τα μάτια σας.
Τα πόδια μου τώρα μπορώ να τα έχω όπως με βολεύει, μπορεί να τα δάχτυλα να κοιτάνε ελαφρώς προς τα έξω, να έχω λίγο και πιο άνετη θέση στη μέση. Πάμε στην εισπνοή να φουσκώσουμε κυλίτσα, να ανοίξουμε πλευρά, να ανεβάσουμε στήθος, πλήρης εισπνοή. Αργά βεβαιάζουμε έκπνοη από το στόμα. Μέσα η κυλίτσα, μέσα τα πλευρά, μαλακώνει το στήθος προς τα κάτω. Πάμε άλλες 2 πλήρεις αναπνοές, εισπνέω. Έκπνεω. Χαλαρώστε το σώμα σας, άλλη μία τελευταία. Εκπνοή. Μαλακώστε, ξεκουραστείτε. Ελπίζω να το απολαύσατε, ελπίζω να σας ανακουφίσει. Εννοείται ότι περιμένω τα σχόλιά σας. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με όποιον πιστεύετε ότι το χρειάζεται, τους φίλους και τους συγγενείς σας, την οικογένειά σας. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλιά πολλά.